Εδώ είμαστε εμείς, Τετάρτη 23 Νοεμβρίου, μια αγκαλιά παιδιά και μια ωραία κουβέντα για αυτό το μέρος της εκπομπής, μιλώντας, γνωρίζοντας, αλλά και μειώντας κόσμο στις αρχές του προσκοπισμού και συγκεκριμένα σήμερα εδώ φιλοξενούμε το 4ο σύστημα αεροπροσκόπων Ηρακλείου και είναι από εκείνες τις εκπομπές που λατρεύω να κάνω, γιατί η κουβέντα είναι χαλαρή, είναι όμορφη, γιατί δίνουμε την αφορμή να γνωρίσετε από κοντά τις δραστηριότητες που αναπτύσσονται, να προτείνετε στα παιδιά σας να λάβουν μέρος αν δεν το έχετε ήδη κάνει και να δούμε από κοντά μια ομάδα που εδώ και πάρα πολλά χρόνια τη συναντούμε, όχι μόνο σε μαθητικές παρελάσεις, τις Κυριακές, σε εξορμήσεις, σε εκδρομές. Και η αλήθεια είναι ότι η κυρία Νεκταρία Χανιωτάκη, αρχηγέ του 4ου συστήματος αεροπροσκόπων Ηρακλείου, κάποιοι από εμάς το έχουμε και αποθυμένο. Γιατί στα νιάτα μας θέλαμε πολύ να ενταχθούμε στα σώματα αυτά. Γιατί εδώ γνωρίζουμε τους αεροπροσκόπους, αλλά στον προσκοπισμό έχουμε διάφορα σώματα που κάθε ένας έχει τη δική του δράση. Θα μου τα πείτε τώρα εσείς καλύτερα. Και δεν μας πήγανε. Και τώρα, όταν σας βλέπουμε από κοντά, χαιρόμαστε που μαθαίνουμε τα νέα σας. Καλό απόγευμα τόσο λοιπόν στην κυρία Νεκταρία Χανιωτάκη, όσο και στον Δημήτρη Μπουσκούτα που είναι κοντά μας, που είναι υπαρχηγός της κοινότητας. Και στα 6 παιδιά που ήρθαν εδώ, και θα πάω εγώ μετά να κάτσω μαζί τους να τα πούμε αναλυτικά, με τις στολές τις όμορφες και τις ηλικίες τις διάφορες. Αλήθεια, κυρία Χανιωτάκη, από ποια ηλικία μπορούν να ενταχθούν τα παιδιά? Τα παιδιά μπορούν να έρθουν μαζί μας από 7 χρόνων μέχρι 30. Μέχρι 30. Βέβαια. Δεν πρόλαβα. Ούτε το 30. Αν το ξέρω τόσο πολύ, θα το έκανα στο τέλος. Είσαστε πάρα πολλά χρόνια σε δράση, 70 ολόκληρα. 70 ολόκληρα είναι οι αεροπρόσκοποι στην Ελλάδα. Γι' αυτό το λόγο το γιορτάζουμε και φέτος. Και γι' αυτό το λόγο κάναμε και αυτή τη μεγάλη δράση στο Τάλος Πλάζα πριν από 1,5 μήνα περίπου. Ήρθε ένα αερόστατο σε κλίμακα από την Εφορία Αεροπροσκόπων, το οποίο το στήσαμε εμείς και ταυτόχρονα στήσαμε και διάφορα παιχνίδια, σταθμούς, για να μπορέσουν τα παιδιά να εξοικειωθούν και να έρθουν λίγο πιο κοντά με την ιδέα του αεροπροσκοπισμού, του προσκοπισμού και του αεροπροσκοπισμού ταυτόχρονα. Η αλήθεια είναι ότι εγώ όταν σας είδα εκεί πρώτη φορά, γιατί εκεί σας είδα, και ήταν πριν ξεκινήσει η εκπομπή λίγες μέρες, και σας λέω αυθόρμητα, ελάτε να τα πούμε και στην εκπομπή, γιατί είναι σημαντικό ο κόσμος να μαθαίνει τόσο τα νέα και είναι εξοικειωμένος με δράση των προσκόπων, όσο όμως και για πρώτη φορά να γνωρίζει από κοντά τι εστί προσκοπισμός. Καταρχήν από εκεί έπρεπε να κάνουμε την κουβέντα, γιατί ο προσκοπισμός είναι μια ιδέα. Μια παγκόσμια ιδέα, η οποία εδώ και πάρα πολλά χρόνια καλά κρατεί, εξαπλώνεται και βρίσκει συνεχώς νέους μιμητές, νέους ακόλουθους, οι οποίοι έρχονται, όπως είπατε και χαρακτηριστικά, στην ηλικία των 6-7 ετών, ανάλογα το σώμα, και ίσως δεν φεύγει και ποτέ από κοντά σας. Έτσι είναι, όποιος έρθει στους προσκόπους συνήθως δεν φεύγει ποτέ. Δηλαδή δεν ξέρω, κολλάει, είναι κολλητικό, είναι αγάπη, είναι μεράκι, δεν ξέρω, αλλά είναι κάτι το οποίο μένει. Πείτε μου λίγο, τι κάνουν οι πρόσκοποι, γιατί Λοιπόν, κάποιοι θα σκεφτούν ότι εντάξει, εκδρομές στο δάσος κάνουν. Ναι, εκδρομές στο δάσος, πεζοπορίες. Δεν είναι τόσο απλό. Τα παιδιά έρχονται μαζί μας, κάνουν βέβαια παιχνίδια, αλλά μέσα από τα παιχνίδια αυτά διαπαιδαγωγούνται. Δηλαδή, ο προσκοπισμός είναι να μάθουν κάτι μέσα από το παιχνίδι και με αυτόν τον τρόπο μαθαίνουν καλύτερα τον ίδιο τους τον εαυτό, μαθαίνουν να είναι καλύτεροι άνθρωποι, να προσφέρουν, να αγαπούν τον συνάνθρωπό τους, να αγαπούν τη φύση, που αυτό ουσιαστικά εμείς κάνουμε, είμαστε συνέχεια στη φύση, αλλά δεν είμαστε απλά στη φύση. Δηλαδή, κάθε εκδρομή που κάνουμε έχει κάποιο σκοπό. Να πάμε στη φύση, να γνωρίσουμε ένα μέρος, αλλά ταυτόχρονα μαθαίνουμε και κάποια πράγματα. Δεν πάμε έτσι απλά, δηλαδή ο προσκοπισμός είναι, μαθαίνεις πράγματα. Που όσο και αν αλλάζουν οι εποχές, εξελίσσονται, οι ιδέες του παραμένουν αναλύωτες και αυτό σημαίνει ότι είναι και πολύ δυνατές και διαχρονικές. Γιατί όποιος μίλησε για αλληλοβοήθεια, για αλτρουισμό, για αυτενέργεια των ίδιων των παιδιών, είναι οι εξής αυτές που δεν μπορείς να αλλοιώσεις και ευτυχώς ακόμα. Οπότε και τα νέα παιδιά που έρχονται σε εσάς μειούνται σε αυτή τη διαδικασία. Δεν ξέρω αν ο Δημήτρης, ο Μπουσκούτας, ξεκίνησε και εκείνος με τη σειρά του, μπήκε ας πούμε στο σώμα και αργότερα εξελίχθηκε σε υπαρχηγός της κοινότητας. Εγώ ξεκίνησα 5η Δημοτικού, ήμουν με τα Λυκόπουλα 1 χρόνο και από εκεί και μετά συνέχισα μέχρι και σήμερα. Δημήτρη, ζήτησες εσύ ο ίδιος να πας ή σου πρότειναν οι γονείς σου? Πήγαιναν όλοι οι φίλοι μου, μου λέγανε τι ωραία που περνάγανε, τι διασκεδαστικά πράγματα που κάνανε και πάω μια μέρα στους γονείς μου και λέω θέλω κι εγώ.
και από τότε έμεινα μέχρι και σήμερα. Μέχρι και σήμερα. Ακολουθείς τα παιδιά και στις εξορμήσεις, αλλά και σε όλα εκείνα τα οποία γίνονται στους χώρους που φιλοξενούνται οι αεροπρόσκοποι. Αλήθεια, αυτό δεν ρώτησα επίσης. Πού βρίσκεστε? Είμαστε, το τέταρτο σύστημα είναι από το 1961 στο λόφο της Βίγλας, στο κέντρο του Ηρακλείου. Αχα. Είναι ένα από τα πιο παλιά συστήματα του Ηρακλείου και είναι πάρα πολύ γνωστό γιατί είναι ο λόφος της Βίγλας που είναι στάνταρ σημείο. Δεν έχετε γνωστό. αλλάξει από τότε? Όχι, δεν ναι, έχουμε αυτό είναι αλλάξει. αλήθεια. Βρισκόμαστε εκεί όλα τα χρόνια αυτά και ελπίζουμε να συνεχίσουμε να είμαστε εκεί. Και στους δύο απευθύνω πάντα τις ερωτήσεις. Είμαι περίεργη γιατί η αλήθεια είναι ότι τώρα κι εγώ ανακαλύπτω τις δραστηριότητές σας και θέλω και ο κόσμος έτσι να το καταλάβει. Να κάνουμε ερωτήσεις δηλαδή που και ο κόσμος θα ήθελε να κάνει από το σπίτι του. Τι διαφορά έχουν, ας πούμε, οι αεροπρόσκοποι από τα ελικόπουλα που μας είπε λίγο πριν ο Δημήτρης? Οι αεροπρόσκοποι είναι ένα κομμάτι του προσκοπισμού, όπως είναι και οι ναυτοπρόσκοποι. Όλοι μαζί είναι πρόσκοποι. Δηλαδή τα ελικόπουλά μας είναι τα μικρά. Δηλαδή είναι από τις ηλικίες 7 μέχρι 11. Γι' αυτό τα λέμε και ελικόπουλα. Γι' αυτό τα λέμε ελικόπουλα. Της ηλικίας δηλαδή. Ναι. Ναι. Οι πρόσκοποι είναι από 11 χρόνων μέχρι 15. Και είναι πού τον εδώ, να τον, ο Σταύρος μας. Ο Σταύρος. Ναι. Ναι. Και η Στέλλα, συγγνώμη. Και η Στέλλα. Και έχουμε μετά και τα μεγαλύτερα παιδιά που είναι από 15 μέχρι τρίτη ηλικίου, όπως είναι η Αθηνά εδώ. Μπράβο. Που είναι οι ανιχνευτές. Είναι η κοινότητα των ανιχνευτών, τα πιο μεγάλα παιδιά. Και τι κάνουν, ας πούμε, οι ανιχνευτές? Οι ανιχνευτές, Δημήτρη, για πες μας που είσαι υπαρχηγός της κοινότητας των ανιχνευτών. Η διαφορά που έχουν οι ανιχνευτές με τα άλλα τμήματα είναι ότι τα παιδιά μαζεύονται στη σύνοδο, ουσιαστικά μαζεύονται μαζί και αποφασίζουν και οργανώνουν τι δράση θέλουν να κάνουν τα ίδια. Και εμείς τα βοηθάμε πώς θα το οργανώσουν, πώς θα πάρουν τα κατάλληλα μέτρα ασφαλείας και παράλληλα τους μαθαίνουμε πράγματα που μπορούν να τους βοηθήσουν είτε στη σταδιοδρομία, πολιτισμό. Άρα τα παιδιά μαθαίνουν και ιστορία, αλλά τη μαθαίνουν με τον τρόπο εκείνο που είναι πολύ πιο έξυπνος και ίσως πολλές φορές, αν ακολουθήσαμε αυτόν τον τρόπο και γενικότερα στη διαπαιδαγώγησή τους και στον τρόπο που εντρυφούν στην... Εγώ έχω πάρει άλλη θέση τώρα, μισό λεπτό. Εδώ είναι πολύ ωραία. Φανταστικά περνάω. Θα είχαν την ευκαιρία να παίρνουν και γνώση με πολύ πιο ωραίο τρόπο, πέρα από τον κλασικό του κάθομαι διαβάζω, αποστηθίζω. Εγώ ήρθα εδώ με τους φίλους μου για να τους γνωρίσω από κοντά και είναι πιο ωραία εδώ τώρα, συγγνώμη κιόλας. Καλό απόγευμα. Εσύ είσαι η... Τζέλα. Η Τζέλα. Τζέλα, πόσο καιρό είσαι στους αεροπρόσκοπους? Είναι 1 χρόνο. 1 χρόνο. Και το διάλεξες εσύ ή το πρότεινε ο μπαμπάς και η μαμά? Διάλεξα εγώ. Γιατί? Η φίλη μου η Άσπα. Εδώ είναι η Άσπα. Θα πάω και στην Άσπα. Ναι, γιατί μου είπε ότι πέρασε πάρα πολύ ωραία και μου είπε να το δοκιμάσω. Και πήγε, σας άρεσε. Τι κάνετε? Πολλά και διάφορα. Για πες. Μαθαίνουμε πώς να επιβιώνουμε, μαθαίνουμε να συνεργαζόμαστε με τους άλλους ανθρώπους. Μαθαίνουμε Συναρπαστικό να βοηθάμε, ακούγεται, ναι. Να ζούμε όλοι μαζί. Έχεις πάει και κατασκήνωση? Ναι. Αυτό το κομμάτι πολύ με ενδιαφέρει. Για να δώσω το λόγο, θα σας δίνω το μικρόφωνο εγώ εκεί που δεν φτάνω. Καλώς τον, εσύ είσαι ο... Σταύρος. Ο Σταύρος. Σταύρος, εσύ πόσα χρόνια είσαι στον προσκοπισμό? 2. 2. Και εσύ έτσι από φίλο έμαθες και ήθελες να πας? Ναι. Και... Περνάς καλά? Ναι. Ωραία είναι. Τι κάνετε ακριβώς, αυτά που μας είπε η Τζέλα και ακόμα περισσότερα? Ναι. Δηλαδή? Πηγαίνουμε κατασκηνώσεις Ναι. και με το παιχνίδι μαθαίνουμε και πώς να φερόμαστε καλά στον συνάνθρωπό μας. Εξαιρετικά μαθήματα. Μαθήματα ζωής είναι αυτά? Ναι. Για δώσ' το μικρόφωνο και δίπλα στη φίλη μου που έχει το ωραίο αυτό χτένισμα με τις πλεξούδες. Εσένα πώς σε λένε? Άσπα. Η Άσπα. Η Άσπα είπε στην Τζέλα να έρθει και πήγανε μαζί και τις εκδρομές και τις κατασκηνώσεις. Εσύ πόσα χρόνια είσαι Άσπα στον προσκοπισμό? 1 χρόνο κι εσύ. Και φοράτε αυτές τις ωραίες τις στολές των αεροπροσκόπων, τις φανταστικές. Είναι όλος των προσκόπων, είναι όλες ίδιες. Αυτές είναι όλες. Παλιά ήταν διαφορετικές, αλλά τώρα είναι όλες ίδιες. Ναι. Απλώς οι αεροπρόσκοποι έχουν εδώ ένα σήμα. Ναι. Άλλο. Αυτό διαφοροποιεί τη στολή. Αυτό σας διαφοροποιεί. Μπράβο, Ναι. έτσι να μου τα Οι λέτε, άλλοι να τα έχουν καταλαβαίνω. ένα άλλο σήμα. Εμείς έχουμε αεροπλάνο, Ναι. αεροπρόσκοποι, και οι άλλοι έχουν καράβι. Και δεν μου λες, εσύ, αν σου έλεγα εγώ ότι δεν έχω ποτέ έρθει, που δεν έχω έρθει, και αλήθεια σου λέω. Γιατί να έρθω να ενταχθώ στο σώμα των αεροπροσκόπων, γενικά στον προσκοπισμό?
Γιατί μαθαίνουμε πάρα πολλά πράγματα εκεί. Ναι. Πιο δυνατό απ' όλα ποιο είναι που σου αρέσει εσένα πολύ και έτσι πηγαίνεις στις συναντήσεις? Που όλοι είμαστε μια ομάδα. Μια ομάδα, Ναι. Μοιραζόσαστε και τις εμπειρίες μαζί και τη γνώση. Δίπλα σου ποιος είναι? Για δώσε το μικρόφωνο να γνωριστούμε εκεί με τον κύριο. Καλό, κοντά το μικρόφωνο, μπράβο. Εσύ είσαι Ο Πέτρος. ο Πέτρος. Πέτρο, κατασκήνωση έχεις κάνει εσύ? Ναι, έχω κάνει και εβδομαδιαία. Εβδομαδιαία, δηλαδή έμεινες μια εβδομάδα στη σκηνή. Ναι. Τι σκηνή, σκηνή ξενοδοχείου, ωραία αυτή με την αναπαυτικά κρεβάτια ή η σκηνή την άλλη? Την άλλη, Επίσης ταξίδεψαμε με καράβι και πήγαμε και σε Κοντά άλλο το νησί. μικρόφωνο, μπράβο, έτσι να σε ακούμε όλοι. Για πες. Πήγατε με καράβι, πού πήγατε? Στο Πόρο. Στον Πόρο και κάνατε εκεί την κατασκήνωση. Στην Αθήνα έγινε πανελλήνια κατασκήνωση για τα 80 χρόνια των Λυκοπούλων στην Ελλάδα και ήρθανε περίπου 1.500 παιδιά. Μπράβο, χαρά στο κουράγιο σας. Σας βλέπω πολύ καλά. Μια χαρά. Πέτρο, μια χαρά δουλεύει, μην αγχώνεσαι. Για πες τώρα, και πήγατε εκεί μια εβδομάδα. Και τι κάνατε μια εβδομάδα? Κάναμε δράσεις, παιχνίδια. Μια χαρά πέρασες. Ναι. Και έμαθες να επιβιώνεις στη φύση. Ναι. Και να τη σέβεσαι και να επιβιώνεις, Μπράβο, βρε Πέτρο. Για να δώσω το μικρόφωνο πίσω και στην φίλη σου. Καλό απόγευμα και σε σένα. Γεια σας. Εσύ είσαι Η Στέλλα. η Στέλλα. Στέλλα, εσύ είσαι σε μεγαλύτερη ηλικία από ό,τι μπορώ να συμπεράνω. Προσκόπους. Άρα είσαι πόσα χρόνια τώρα στο σώμα? Είμαι 4 χρόνια. Και πώς θα μου περιέγραφες αυτή την πορεία των 4 ετών? Καταρχάς στα Λυκόπουλα κάναμε περισσότερο παιχνίδι, ενώ στους προσκόπους είναι έτσι πιο σοβαρά. Πιο σοβαρά, Τώρα Ναι. εμείς είστε σε διαφορετικά θέματα. Αρχίζουμε και μαθαίνουμε περισσότερα πράγματα. Όπως, πες με ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, δηλαδή. Ας πούμε στις εκδρομές κάνουμε διάφορους σκόπους με τα σκοινιά. Αυτούς τους κόμπους. Ναι. Για πες. Μαγειρεύουμε. Α, μαγειρεύετε κιόλας. Ναι, βάζουμε διάφορες αρμοδιότητες. Α, είναι μια χαρά. Για πες και στην κυρία δίπλα να μου πει πώς τη λένε που... Καλό απόγευμα. Γεια σας. Εγώ είμαι η Αθηνά. Ναι. Είμαι στους προσκόπους τώρα 9 χρόνια περίπου, Μπράβο. από αυτή την ηλικία μέχρι τώρα. Μπράβο, Αθηνά. Γενικά πιστεύω ότι με έχει προσελκύσει πάρα πολύ. Στην αρχή πήγα σαν Λυκόπουλο, μόνο και μόνο επειδή οι γονείς μου ήτανε, αλλά... Α, εδώ έχουμε άλλο παράδειγμα. Ωραία, Ναι, χαίρομαι που έχω... αλλά το καλό είναι ότι, ας πούμε, δεν με πιέσανε να πάω. Μου είπαν θα πας για 1 μήνα και άμα σου αρέσει θα συνεχίσω. Οπότε ήταν δικιά μου επιλογή στην ουσία να συνεχίσω. Και έχω συνεχίσει μέχρι και τώρα και είμαι πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Μου έχει προσφέρει Όταν λέμε πάρα τώρα, πολύ. γιατί και ο κόσμος που μας παρακολουθεί μπορεί να μην ξέρει, πάω στους προσκόπους. Τι εννοούμε, δηλαδή έχετε εβδομαδιαίες συναντήσεις, που τι ακριβώς κάνετε, για πείτε μου λίγο. Συναντιόμαστε κάθε Κυριακή πρωί στο λόφο της Βίκλας 11 με 1. Συνήθως είναι αυτή η ώρα μας. Υπάρχουν όμως φορές που μπορεί να συναντηθούν τα παιδιά και Σάββατο, εξαρτάται από τις δράσεις. Αν έχουν να πάνε διήμερη εκδρομή, θα συναντηθούν Σάββατο πρωί και θα γυρίσουν Κυριακή απόγευμα. Α, Είναι με διήμερο. διανυκτέρευση δηλαδή. Ναι, με διανυκτέρευση. Αυτό αφορά σε όλες τις ηλικίες. Ναι, βέβαια. Μπράβο. Ξεκινάμε από τα μικρά και φτάνουμε μέχρι και τα μεγάλα. Υπάρχει και η μονοήμερη εκδρομή, ας πούμε, που πάμε 1 μέρα εκδρομή, αλλά είναι και το διήμερο, το οποίο είναι πολύ βασικό, γιατί ξεκινάει το παιδί σιγά σιγά και αποδεσμεύεται λίγο από το σπίτι, από τη μαμά, από τον μπαμπά, από το κρεβάτι του, μαθαίνει κάποια άλλα πράγματα και μαθαίνει να βασίζεται στις δυνάμεις του. Ναι, πολύ σημαντικό. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί εγώ, εάν δεν το έβλεπα στο δικό μου το παιδί, δεν θα ήμουν εδώ τώρα. Εσείς έτσι μπήκατε Όχι. στη διαδικασία. Πώς μπήκατε στη Καθόλου. διαδικασία, για πείτε Εγώ μου. ξεκίνησα σαν μαμά που πήγε το παιδί της στα Λυκόπουλα. Ναι. Το παιδί μου πήγαινε στα Λυκόπουλα κανονικά. Η ζωή όμως των προσκόπων, η προσκοπική ζωή, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Ξεκίνησα λοιπόν βοηθώντας την Επιτροπή των Γονέων, γιατί υπάρχει και μία επιτροπή η οποία είναι από γονείς και αυτή είναι υπεύθυνη για τη λειτουργία του συστήματος ουσιαστικά και για τα οικονομικά του. Σε αυτή λοιπόν την επιτροπή ήμουν εγώ, όσο καιρό ήταν το παιδί μου στους προσκόπους. Έφυγε το παιδί από τους Έφυγε το προσκόπους, παιδί από τους έμεινε η προσκόπους, μαμά. έμεινε η μαμά και έμεινε η μαμά σε θέση κλειδί, ας πούμε. Ωραία Ανέλαβα ιστορία. αρχηγός συστήματος, Μπράβο. έγινα βαθμοφόρος πλέον. Επειδή μας ακούνε και οι μαμάδες και καταλαβαίνω εγώ τώρα και αυτή την αγωνία να αφήσεις ένα
παιδί 7 ετών. Είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο. Αλλά όταν ξέρεις πού το εμπιστεύεσαι, δεν είναι τόσο δύσκολο. Γιατί όταν βλέπεις τα παιδιά αυτά τα οποία, μιλάω για τον Δημήτρη τώρα και για όλους τους υπόλοιπους βαθμοφόρους, είναι θελοντές, όλοι είμαστε θελοντές. Αυτό που κάνουν, το κάνουν γιατί αγαπούν τα παιδιά. Με την απαραίτητη πάντα προσοχή, τα απαραίτητα μέτρα. Όλοι οι βαθμοφόροι εκπαιδεύονται. Εκπαιδεύεστε. Ναι, όλοι εκπαιδεύονται. Έχουν εκπαίδευση και προς την τεχνική, πώς θα τα μάθουν στα παιδιά και θέματα ασφαλείας. Τα πάντα τα κοιτάνε. Και υπάρχει βέβαια και πώς θα οργανώσουμε τις εκδρομές για να είμαστε σίγουροι ότι θα είναι όλα σε ασφαλή περιβάλλον. Βέβαια. Καλά, τα παιδιά θα γυρνάνε πίσω κατενθουσιασμένα, φαντάζομαι. Βέβαια, Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιο παιδί που θα γυρίσει. Εμείς γυρνάμε και είμαστε κατάκοποι, εννοείται αυτό. Αλλά ο κόπος αυτός είναι αγγλικός κόπος, γιατί ξέρουμε τα παιδιά περνάνε καλά. Άμα βλέπεις αυτά τα χαμόγελα. Βέβαια. Και όταν τα βλέπεις ότι παίρνουν όλες αυτές τις γνώσεις. Όταν με ρωτάνε γιατί το κάνω αυτό και τι αποκομίζω εγώ από όλη αυτή την ιστορία, λέω το χαμόγελο των παιδιών, τίποτε άλλο. Αυτό με ευχαριστεί εμένα και η αγκαλιά τους. Έτσι. Λοιπόν, έτσι θα κλείσουμε. Εγώ εύχομαι καλή συνέχεια και καλή πορεία. Για τα νέα του προσκοπισμού, ανοιχτές οι πόρτες και της τηλεόρασης Κρέτα, αλλά και της εκπομπής, για να μαθαίνουμε και τις εκδηλώσεις που θα κάνει στη διάρκεια του χρόνου φέτος και να πληροφορούμε και τον κόσμο. Ένα τηλέφωνο επικοινωνίας μου ζητάνε, γιατί παίρνουν τηλεθεατές και ρωτάνε πώς μπορούν να επικοινωνήσουν μαζί σας. Ωραία. Μπορούν να επικοινωνήσουν στο 6976 Ναι. 69 30 64. 69 76. 69 30 64. Ωραία. Ή διαφορετικά να έρθουν από Να το έρθουν λόφο της Βίβλιας. Κυριακή και Τετάρτες βρισκόμαστε εκεί, απόγευμα 6 με 9 και Κυριακή είμαστε ανοιχτά 11 η ώρα. Για να πάρουν πληροφορίες. Και στο Εγώ θα κάτσω Facebook εδώ μπορούν να τώρα. μας βρουν Α, και ναι, μπράβο. βέβαια έχουμε τέταρτο σύστημα αεροπροσκόπων, είμαστε στο Facebook, θα μας βρείτε. Μια χαρά. Αλλά πριν να κλείσουμε θα ήθελα λίγο η Τζέλα και η Άσπα εδώ να σας δώσουν κάτι, ένα μικρό δωράκι. Α, ευχαριστώ. Αυτό εδώ Ναι. είναι το φετινό μας ημερολόγιο. Α, να Το φτιάξαμε Πήρα εμείς. εγώ το πρώτο μου για το 2017. Πού το δείχνω εδώ. Ορίστε. Ευχαριστώ. Είναι δικό σας, το έχετε φτιάξει Το έχουμε εσείς. φτιάξει εμείς, είναι με φωτογραφίες από τις δράσεις μας, όλων των ομάδων μέσα, από τα Λυκόπουλα μέχρι και τους ανιχνευτές. Πρέπει να σας πω ότι οι ανιχνευτές κάνουν μεγάλο ταξίδι, κάνουν ταξίδι 12 ημερών Ναι. και πηγαίνουν εκτός Κρήτης σε διάφορα μέρη και κάνουν διάφορα πράγματα. Φέτος, ας πούμε, κάνατε και scuba diving, νομίζω. Δηλαδή, Μια χαρά, με την ενέργεια σας βρίσκω. Ανάλογα με την ηλικία. Και αυτό είναι εδώ διαφορετικό. είναι. Και αυτό εδώ είναι ένα βιβλίο, Ναι. το οποίο το έχει γράψει ο περιφερειακός μας έφορος ο Μανώλης Απλαδενάκης και έχει μέσα την ιστορία του προσκοπισμού στο Ηράκλειο. Μπράβο. Αυτό θα με βοηθήσει πολύ και θα με κάνει και πιο σοφή την επόμενη φορά που θα σας έχω κοντά μου, να έχω εντρυφήσει περισσότερο και να μοιηθώ σε όλα αυτά και ως μαμά υποψήφια, που θα ήθελε να δει το παιδί της να εντάσσεται και να μείνετε στις αρχές του προσκοπισμού. Θα το περιμένουμε, γιατί είδα ότι της άρεσε πάρα πολύ. Ναι. Εγώ θα πρέπει να εξοικειωθώ με αυτές τις γεννηκτερεύσεις. Ναι, είναι εύκολο. Εύκολο είναι. Η πρώτη φορά είναι δύσκολη, αλλά μετά. Εντάξει, άμα συνηθίζεις. κλειστώ το νερό δεν σας πειράζει. Εντάξει, θα το κανονίσουμε. Λοιπόν, να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν εδώ σήμερα και μας βοηθήσατε να καταλάβουμε και να πάρουμε μια ιδέα από όλα όσα γίνονται. Εύχομαι καλή πορεία και καλή συνέχεια σε όλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να Χάρηκα είστε πολύ. καλά. Μας Και εμείς. αλλάξατε τη διάθεση και μας φορτίσατε το πλατό. Λοιπόν, γρήγορα στο επόμενο μέρος της εκπομπής, αφού μεσολαβήσει ένα διαφημιστικό διάλειμμα, γιατί στην ίδια περίπου λογική θα παραμείνουμε. Τώρα, βέβαια, θα μιλήσουμε για δύο διαφορετικά αθλήματα. Από τη μία, αριθμική γυμναστική από το Σύλλογο Νίκος Καζαντζάκης με κορίτσια τα οποία διαπρέπουν, ασχολούνται, γυμνάζονται. Και από την άλλη, με ένα εξάχρονο αθλητή που έχει κλέψει την παράσταση. Διαφημίσεις και επιστρέφουμε για να τα πούμε.